Καλησπέρα NL Team. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στον μηχανοκίνητο αθλητισμό που είναι το Racing Mentality. Το Racing Mentality είναι η ψυχολογία που πρέπει να μπαίνεις μέσα στους αγώνες. Το πώς πρέπει να είσαι προετοιμασμένος όχι σωματικά αλλά ψυχικά και πνευματικά. Μπορεί να μην ακούγεται τόσο σημαντικό, αλλά πιστέψτε με, πρώτα είναι το mentality και μετά οι σωματικές δυνάμεις. Για να γίνεις νικητής πρέπει να πιστέψεις πως μπορείς να γίνεις νικητής. Χωρίς αυτό πάντα θα έχεις αμφιβολίες πίσω στο μυαλό σου και θα σε φρενάρουν. Το οποίο δεν είναι καλό στο μηχανικό αθλητισμό προφανώς. Επίσης πρέπει να τα βάλεις όλα κάτω και να σκεφτείς, αξίζει να δώσω αυτό το κάτι παραπάνω για να γίνω νικητής ή απλά θέλω να κάνω την πλάκα μου. Αυτό πρέπει να το βάλεις καλά στο μυαλό σου. Ακόμη θα ήταν καλό να βάλεις ανθρώπους στο κοντινό σου περιβάλλον οι οποίοι να σε στηρίζουν. Παλιά εγώ συγκεκριμένα δεν το είχα αυτό ιδιαίτερα. Όταν το πήρα όμως κατάλαβα τη σημασία που έχει. Τώρα δεν έχει σημασία αν το έχω, δεν το έχω, τέλος πάντων. Πιστέψτε με, το να νικάς με κάποιον άλλον δίπλα σου που σε στηρίζει και σε αγαπάει είναι πολύ σημαντικό στους αγώνες και έτσι θα εξελιχθείς κιόλας, χωρίς να το καταλαβαίνεις. Δεν πρέπει να σε ρίχνει ψυχολογικά η άποψη των άλλων για σένα. Είναι πολύ σημαντικό γιατί σε αυτόν τον κόσμο του μηχανοκίνητο όλοι θα προσπαθήσουν να σε ρίξουν ψυχολογικά ή θα σου πούνε κάτι για να παίξουν με την ψυχολογία σου και αυτό θα σε επηρεάσει σίγουρα. Οπότε πρέπει να έχεις την ψυχική δύναμη να το αντέξεις αυτό, το οποίο είναι πολύ δύσκολο και το καταλαβαίνω αυτό. Κάτι ακόμα πολύ σημαντικό είναι να μην βασίζεσαι πάνω στους άλλους. Είναι ατομικό άθλημα μέχρι ένα σημείο και έχεις μια ομάδα, βασίζονται πάνω σου, βασίζεσαι πάνω τους, αλλά στο ψυχικό κομμάτι δεν μπορούν να σε βοηθήσουν τόσο πολύ, γιατί ξέρεις καλύτερα τον εαυτό σου από όλους και ναι, οπότε λεπτομέρειες που πιστεύεις δουλεύουν καλύτερα στον εαυτό σου παρά στους άλλους, να τις χρησιμοποιείς για σένα και να μην βασίζεσαι στο τι βολεύει τους άλλους. Π.χ. αν εμένα με βολεύει να λένε οι άλλοι πόσο καλός είσαι, πόσο γρήγορα τρέχεις κτλ. Και στον Μάριο αρέσει παραπάνω να του λένε δεν είσαι καλός οδηγός, κάνε αυτό καλύτερα, κάνε αυτό καλύτερα. Προσαρμοστείτε στο τι σας βολεύει και πρέπει να ξέρετε καλά τον εαυτό σας, οπότε ψαχτείτε γενικά, δεν είναι κακό. Μπορεί να ακούγεται αστείο το πόσο σημαντική είναι η ψυχολογία του οδηγού, αλλά αλήθεια σας λέω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι διαφορετικό να μπαίνεις σε ένα καρτ λέγοντας πως είμαι ο καλύτερος, θα νικήσω, μπορώ να νικήσω, και άλλη ψυχολογία σου όταν λες εντάξει υπάρχουν καλύτεροι από μένα, μπορώ να πάρω τη δεύτερη θέση και τέτοια. Δεν είναι το ίδιο. Και το δεύτερο δεν είναι αποτελεσματικό, έτσι. Άμα μπαίνεις με το mentality του χαμένου, είσαι χαμένος. Τέλος, το πιο σημαντικό για μένα είναι να έχετε ανθρώπους κοντά σας. Δεν είχα ανθρώπους κοντά μου στην αρχή, τα έβγαζα πέρα μόνος μου, αλλά από τη στιγμή που ένας άνθρωπος ήρθε στη ζωή μου και με βοήθησε με αυτό, κατάλαβα πως είναι το πιο σημαντικό πράγμα στους αγώνες αυτοκινήτων. Κάρτα αυτοκινήτων, μηχανών είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Γι' αυτό βρείτε ανθρώπους που να σας αγαπάνε, να μπορούν να σας υποστηρίξουν και αν δεν το κάνουν δεν πειράζει, θα έχετε καλύτερη ιστορία. Δεν σε υποστηρίζει κάποιος και γίνεσαι δυνατός, είναι καλύτερο από το να σε υποστηρίζουν όλοι και να γίνεσαι δυνατός. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, αλλά είναι ωραία ιστορία να τη λες. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησα. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις σε σχέση με το mentality του οδηγού και κάτι παρόμοιο, μπορείτε να τις ρωτήσετε κάτω στα σχόλια. Δεν είμαι ειδικός, απλά σας λέω την προσωπική μου άποψη, το τι βολεύει εμένα, το τι έχει βοηθήσει εμένα, αλλά σίγουρα άμα βρείτε έναν άνθρωπο που σας αγαπάει ή πολλούς ακόμα καλύτερα, εκμεταλλευτείτε το. Αυτά από το NL Team σήμερα και τον Όλα Απόστολο. Μιλάω σε τρίτο πρόσωπο, πολύ κακό αυτό. Αυτά από μένα. Εύχομαι να έχετε μια υπέροχη μέρα. Τα λέμε στο επόμενο.